αρχίζουν να γαμούν τις κότες στα κοκόρια, απ' την αυλίδα φύγανε 42 βαπόρια. Πάμε λοιπόν, Μενέλαε, την πούστρα να τη φάμε. Let's go, bro! Ο Αίας ο Τελαμόνιος, ο Μούργος Αχιλλέας, ο Νεστοράκος ο Σοφός, ο Τσίφτης Οδυσσέας και ο Κολαράς ο Πάτροκλος, ο Πούστης της παρέας. Πείτε όλοι cheese. Cheese! Ραβιέρα! Μαλάκα γαμιέμνονα! Μας πήραν το λινάκι! Κι άλλους του ρεχείρητη, του τριφυρόμουνάκι! Σώπα και εσύ, Μενέλαε, τον μπούστι θα το βρούμε και θα τους δείξουμε καλά πως τέτοιους τους γαμούμε. Ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδευτό, που ήταν αταξιδευτό, Πόλεμος μέγας ξέσπασε και τρομερό γαμίσι και από παντού σκορπίζονταν το ελληνικό τροχίσι. Τίποτα όρθιο δεν έμεινε κι όλοι τα είχαν πάρει ενώ οι λενιό ξεσκίζονταν απ' την ψωλή του Πάρη. Ελάτε στην τρία μας λέγανε! Τα γαμίσετε καλά μας λέγανε.